Στο σημερινό βίντεο θα δούμε πώς γίνεται η εγγραφή στην Palvondaku και τι πρέπει να προσέξετε πριν ξεκινήσετε. Αν σας ενδιαφέρει το online trading, οι αγορές κρυπτονομισμάτων, το forex ή τα CFDs, είναι σημαντικό να καταλαβαίνετε πώς λειτουργεί η διαδικασία δημιουργίας λογαριασμού και ποια στοιχεία ζητά η πλατφόρμα. Η εγγραφή συνήθως είναι απλή. Συμπληρώνετε τα βασικά προσωπικά στοιχεία, επιβεβαιώνετε το email σας και στη συνέχεια ολοκληρώνετε τυχόν βήματα ταυτοποίησης. Σε πολλές πλατφόρμες αυτού του τύπου μπορεί να ζητηθούν επιπλέον πληροφορίες για τη συμμόρφωση και την ασφάλεια του χρήστη. Αυτό δεν είναι κάτι ασυνήθιστο, αλλά καλό είναι να διαβάζετε προσεκτικά όρους, χρεώσεις και προειδοποιήσεις πριν προχωρήσετε. Η Palvondaku παρουσιάζεται ως λύση για χρήστες που θέλουν πρόσβαση σε χρηματοοικονομικές αγορές και εργαλεία ανάλυσης. Πριν κάνετε εγγραφή, ελέγξτε αν η εμπειρία χρήσης σας ταιριάζει, αν η διαδικασία είναι διαφανής και αν καταλαβαίνετε τον κίνδυνο. Το trading δεν είναι εγγυημένο και οι απώλειες είναι πιθανές, ειδικά όταν χρησιμοποιούνται μοχλευμένα προϊόντα. Αν είστε στην Ελλάδα και σκέφτεστε να δοκιμάσετε μία νέα πλατφόρμα, το πιο σωστό είναι να ξεκινήσετε με μικρή έκθεση, να διαβάσετε τις ρυθμίσεις του λογαριασμού και να αποφύγετε βιαστικές αποφάσεις. Η σωστή εγγραφή είναι μόνο το πρώτο βήμα, η πραγματική αξία βρίσκεται στο να ξέρετε τι κάνετε από εκεί και πέρα. Μείνετε μέχρι το τέλος για να δείτε τι σημαίνει μια σωστή διαδικασία εγγραφής, ποιες παγίδες να αποφύγετε και πότε μια πλατφόρμα είναι πιο κατάλληλη για αρχάριους ή πιο προχωρημένους χρήστες. Σημαντική προειδοποίηση. Το βίντεο είναι μόνο για ενημερωτικούς σκοπούς και δεν αποτελεί οικονομική συμβουλή. Το trading ενέχει ρίσκο και μπορεί να οδηγήσει σε απώλεια κεφαλαίου.